την παρουσίαση του προγράμματος του Δημοτικού Συνδυασμού Ορεινών Συμφωνία για τον Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη, ως επόμενη Δημοτική Αρχή κατέθεσε η επικεφαλής του Συνδυασμού και υποψήφια Δήμαρχος Ελευθερία Κωσιβάκη στους ετεροδημότες των Αθηνών που γέμισαν την αίθουσα Ένωση Συντακτών Ημερήσεων Εφημερίδων την Κυριακή 24 Σεπτεμβρίου. Την υποψηφία Δήμαρχο προλόγησε ο Αρτινός Δημοσιογράφος Άρης Ραβανός και ο Δημήτρης Νασιγκόγκος, στέλεχος του Υπουργείου Οικονομικών και Αρμόδιας για θέματα ΕΣΠΑ, οι οποίοι εκφράστηκαν με θερμό και συγκινητικό λόγο για την Ελευθερία Κωσιβάκη, το ήθος και τα βαθιά δημοκρατικά πιστεύω της, την επαγγελματική, πολιτική και κοινωνική της διαδρομή. Στην εκδήλωση για την ομιλία της υποψήφιας Δημάρχου παραβρέθηκε και χαιρέτησε ο Περιφερειακός Σύμβουλος Γιώργος Ζάψας και ο θεολόγος και φιλόλογος Ηλίας Μπάκος. Ναι, καλημέρα σε όλες και σε όλους. Καλώς ήρθατε στο σπίτι των δημοσιογράφων, στην ΕΣΥΑ, σε αυτόν τον πολύ ωραίο χώρο. Φαντάζομαι ότι περισσότεροι και περισσότερες πρώτη φορά έρχεστε εδώ. Και έρχεστε για ένα πολύ σπουδαίο λόγο, για ένα πολύ σημαντικό λόγο, για να αλλάξει σελίδα η περιοχή του Γεωργίου Καραϊσκάκη. Αυτή η περιοχή της Άρτας. Αυτή η περιοχή της Άρτας με τα πολλά προβλήματα, και εγώ Αρτινός είμαι, κατάγομαι από τους Μελισσουργούς, από την άλλη πλευρά βέβαια, γνωρίζω την περιοχή, τα προβλήματα και γνωρίζω πολύ καλά και την Ελευθερία Κωσιβάκη. Όταν βρεθήκαμε στην Άρτα πριν λίγες μέρες Ελευθερία, μου είπες να έρθω να προλογίσω. Δεν το σκέφτηκα ούτε δευτερόλεπτο, είπα αμέσως ναι, γιατί πραγματικά αυτή η γυναίκα αξίζει να οδηγήσει το Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη τα επόμενα χρόνια μπροστά, να μπει σε τροχιά ανάπτυξης, πραγματικά να γίνουν πράγματα τα οποία δεν έχουν γίνει και να αλλάξει σελίδα ο Δήμος. Αυτό που έκανε η Ελευθερία είναι ένα τόλμημα. Ένα τόλμημα το οποίο λίγοι το κάνουν και λίγες. Και η Ελευθερία για ένα λόγο παραπάνω πρέπει να έχει τη στήριξη όλων σας, είτε είναι εδώ είτε δεν είναι εδώ, γιατί το πίστεψε αυτό, το πάλεψε κόντρα σε συστήματα και ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται στην Άρτα. Αυτή η γυναίκα μπήκε μπροστά, είπε θα το διεκδικήσω. Όταν κάποιοι άλλοι σε άλλες περιοχές, σε άλλους δήμους, λιποψυχούν, κάνουν πίσω, κάνουν δεύτερες σκέψεις και τρίτες σκέψεις. Η Ελευθερία είναι ένας νέος άνθρωπος με γνώσεις, τη γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Η Ελευθερία γνωριζόμαστε πάνω από 30 χρόνια, νομίζω. Παρακολουθώ την πορεία της στα τοπικά δρόμενα, στον χώρο του συνδικαλισμού, αλλά και ευρύτερα. Έχει απόψεις, έχει γνώσεις και κυρίως έχει τη θέληση να αλλάξουν πράγματα στο Δήμο. Και επειδή από την περιοχή κατάγομαι και εγώ την ευρύτερη, μαθαίνω πρόσωπα και καταστάσεις, μαθαίνω τι γίνεται. Αυτό το προσωπικό που έχει με τον συμπολίτη, με τον δημότη, με τον φίλο, τη φίλη, τον κτηνοτρόφο, τον εργαζόμενο, τον ιδιώτη, τον συνταξιούχο, είναι κάτι μοναδικό. Υπάρχει κάτι το ανθρώπινο και αυτό που λέμε πολλές φορές στην πολιτική που απουσιάζει η ενσυναίσθηση. Δηλαδή καταλαβαίνει τον άλλον, παίρνει στα παπούτσια του. Υπ' αυτή την έννοια η Ελευθερία έχει όλα τα φόντα, όπως προείπα, να διεκδικεί με αξιώσεις το Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη και νομίζω ότι θα κάνει την ανατροπή. Θα κάνει την ανατροπή και θα είναι η νέα δήμαρχος και το αξίζει πραγματικά. Και να της δώσουμε όλοι το δυνατό μας χειροκρότημα. Και όχι μόνο το δυνατό μας χειροκρότημα και τον καλό μας λόγο τις επόμενες ημέρες, αλλά όπου μπορούμε και όπου σταθούμε, ψηφίζουμε είτε δεν ψηφίζουμε στην περιοχή. Εγώ σας είπα, δεν ψηφίζω. Είμαι από τα Τζουμέρκα, από τους Μελισσουργούς, ψηφίζω στο Δήμο Άρτας. Αλλά όπου έχουμε τη δυνατότητα να πούμε τον καλό μας το λόγο, να επηρεάσουμε, ώστε πραγματικά να γίνει αυτή η συμφωνία, ορεινών συμφωνία, να γίνει πράξη. Γιατί πραγματικά τα χωριά μας αξίζουν καλύτερης μοίρας. Είναι χωριά ξεχασμένα από πολλούς, από Θεό και άνθρωπο, και μπορούμε να πούμε πάρα πολλά, να συζητάμε ώρες ατελείωτες για την περιοχή μας. Η περιοχή αξίζει ένα καλύτερο αύριο και καλύτερη μοίρα. Και είναι πολύ θετικό ότι άνθρωποι νέοι αποφασίζουν να πάνε στα χωριά μας και να διεκδικήσουν κάτι καλύτερο. Γιατί δεν είναι γίνομαι δήμαρχος στην Άρτα, δήμαρχος στην Αθήνα, δήμαρχος στην Πάτρα, σε μεγάλους δήμους. Γίνομαι δήμαρχος σε ένα μικρό δήμο, σε ένα ορεινό δήμο με πολλά προβλήματα. Με χίλια δυο που έχεις να αντιμετωπίσεις απέναντί σου, με τη γραφειοκρατία την ελληνική. Νομίζω η Ελευθερία έχει τα φώτα να τα καταφέρει και θα τα καταφέρει. Ελευθερία, καλή δύναμη. Χάρηκα πολύ για την πρόσκληση να σε προλογίσω. Ολόψυχα σου εύχομαι καλή επιτυχία και πιστεύω θα τα καταφέρεις. Πέρα από τα λίγα που είπα, εγώ δεν θέλω να πω περισσότερα γιατί είναι η μέρα της Ελευθερίας. Την Ελευθερία ήρθε με να ακούσουμε, όχι εμάς. Ονομάζομαι Δημήτρης Ανθιτόκος, δεν με ξέρετε περισσότερο βέβαια. Βρισκόμαι εδώ σήμερα για να μετά την πρόσκληση της Ελευθερίας να την προλογίσουμε και να μιλήσουμε για την πραγματικότητά της. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου σήμερα που βρίσκομαι εδώ.
Η Ελευθερία με τη μάμη τη φιλία της εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Τη γνώρισα από μικρή, από μικρό κορίτσι, είμαστε μέσα στο σχολείο. Ήταν ένα κορίτσι με μια πολύ θετική άβρα. Μια δυναμική κοπέλα με μια πολύ ισχυρή προσωπικότητα. Συναντηθήκαμε και αργότερα με την Ελευθερία σε διάφορους άλλους κοινωνικούς αγώνες. Και επίσης συνεργαστήκαμε και επαγγελματικά όταν ήμουν στην περιφέρεια Ηπείρου. Η Ελευθερία ήταν πάντα και παραμένει ένας ενεργός πολίτης που εργάζεται σκληρά από όποια θέση και αν βρίσκεται, ώστε να προωθήσει την κοινωνική δικαιοσύνη και την ισότητα. Είναι ένας άνθρωπος βαθιά δημοκρατικός, με πολύ ισχυρές αξίες και ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύει ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να έχουν ίσες ευκαιρίες και όλοι οι άνθρωποι αξίζουν. Είναι ένας άνθρωπος επίσης που αγαπά πάρα πολύ τον τόπο της. Ένας άνθρωπος που πάντα μιλάει με αγάπη για τον τόπο της, άλλωστε στην οικογένειά της και προσπαθεί πάντα να βελτιώσει τις συνθήκες και να ασχολείται με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο τόπος της. Εγώ που εργάζομαι στο Υπουργείο Οικονομικών, πάντα με ενοχλεί η Ελευθερία για τα διάφορα προγράμματα τα οποία υπάρχουν, ώστε να μπορεί να αξιοποιήσει τα ευρωπαϊκά προγράμματα που μπορεί να απασχολούν και την περιοχή της. Οπότε πάντα βρισκόμαστε σε μια άψογη συνεργασία. Ήθελα να πω σήμερα ότι για την τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να επιλέγουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν βαθιά γνώση, έχουν την ικανότητα και μπορούν να προσφέρουν στον τόπο τους. Η Ελευθερία είναι από αυτά τα άτομα. Είναι ένας ικανός άνθρωπος και αξίζει την θέση αυτή του δημάρχου του Γεωργίου Καρασκάκη. Γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος υπεραγαπά τον τόπο της, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα τιμήσει τη θέση της και ένας άνθρωπος ο οποίος θα είναι πάντα δίπλα στους συνδημότες της. Θεωρώ ότι είναι η μακράν καλύτερη υποψηφιότητα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην περιοχή. Μακράν η καλύτερη. Δεν έχω να πω πολλά, θέλω να δώσουμε και τον λόγο στην Ελευθερία. Απλώς αυτό που θέλω να πω είναι σας καλώ όλους να τη στηρίξουμε με όλες τις δυνάμεις για τις αυτοδιοικητικές εκλογές την Κυριακή 8 Οκτωβρίου. Η Ελευθερία Κωσυβάκη στην ομιλία της μεταξύ άλλων αναφέρθηκε στα εξής. Θέλουμε ένα Δήμο που να νιώθουμε περήφανοι όπως νιώθουμε περήφανοι για την καταγωγή μας από τον τόπο του Καραϊσκάκη. Ας μην επιτρέψουμε άλλο την υποβάθμιση, την εγκατάλειψη και την απαξίωση του τόπου μας. Ας μην επιτρέψουμε να υπάρξουν και άλλες χαμένες ευκαιρίες. Οι εκλογές στις 8 Οκτωβρίου είναι ιστορική στιγμή ώστε ο Δήμος Γεωργίου Καραϊσκάκη να έχει αναπτυξιακή προοπτική. Είναι ιστορική στιγμή να κάνουμε άλματα γρηγορότερα από τη φθορά. Να μην θεωρείται και να μην είναι ένας ακόμη φτωχός Δήμος στην ορεινή περιοχή της Άρτας. Μίλησε για την ανάδειξη της ιστορικότητας του Δήμου και για την ευρύτερη περιοχή του Ραδοβιζίου, τα ιδιαίτερα πολιτιστικά και πολιτισμικά χαρακτηριστικά του τόπου, την υφιστάμενη κατάσταση στασιμότητας συγκριτικά με άλλους ορεινούς Δήμους της χώρας και εστίαση στις προϋποθέσεις που θέτουν οι ίδιοι οι συνεργάτες και οι υποψήφοι του Συνδυασμού Ορεινών Συμφωνία για την προοπτική και την πρόοδο του Δήμου Γεωργίου Καραϊσκάκη. Αναφέρθηκε αναλυτικά για αυτά που πρέπει να γίνουν, για αυτά που θέλουμε να γίνουν και για αυτά που οραματίζεται να γίνουν ως επόμενη Δημοτική Αρχή και ανέπτυξε το πρόγραμμα της παράταξης στους ετεροδημότες του Δήμου Γεωργίου Καραϊσκάκη. Ζητάμε την ενεργοποίησή σας και τη στήριξή σας για έναν Δήμο με εξωστρέφεια, με παραγωγή, με υποδομές, για ένα Δήμο που θα στέκεται δίπλα στους ανθρώπους του και ιδιαίτερα στους νέους, για ένα Δήμο που όλοι θέλουμε, για το Δήμο που αγαπάμε και που ονειρευόμαστε κατέληξε.